Ωραία. Λοιπόν, πάμε για τένις. Καλησπέρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Δεν ξέρω τι ώρα είναι. Έχεις συνδεθεί στο Bluetooth? Και να θες, δεν μπορώ να βάλουμε τραγούδια. Γιατί, αμό. Θα πούμε μια σταρίγου για να βάλουμε τραγούδια. Δεν ξέρω γιατί με κουβάλισαν σε αυτό και συμφώνησα. Η Μαρία αυτή, γιατί θέλει να της μάθουμε τένις. Ναι. Εγώ, επειδή ξέρω όμως, γιατί το κάνω αυτό. Τώρα πάμε να πάρουμε καφέ. Θα σας έχουμε περισσότερη ενημέρωση όταν θα έχουμε τους καφέδες και τη Μαρία. Λοιπόν, παιδιά, νέο update. Πήραμε καφέδες. Πήραμε και νεράκι. Είναι εδώ πίσω στα νερά τώρα, δεν φαίνονται. Γιατί βρεστήκαμε λίγο που δεν πήγα τους καφέδες νερά. Και τώρα πάμε στο γήπεδο. Εγώ ιδανικά δεν θέλω. Με έχουν ξυπνήσει και από τις... Αχ, παιδιά, με κοιτάνε όλοι. Τι από αυτό. Νιώθεις influencer? Εγώ νιώθω. Και παίρνω ωραία. Εδώ τι βλέπω. Γελάω. Ξέρεις τι θα κάνουμε. Μαρία, τι έχεις να πεις για αυτό που θα συμβεί σήμερα? Εντάξει, δεν ξέρω. Πώς νιώθεις? Γυμνάζομαι γενικά. Πώς νιώθεις? Δεν νομίζω ότι το τένις θα είναι τόσο δύσκολο. Πόσο δύσκολο μπορεί να είναι, αυτό το τένις. Δεν ξέρω. Φοβάμαι λίγο, αλλά... Τι, Σε φοβάται πλέον. καλά κάνει. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τώρα γίνεται κάποιο μάθημα, κάποια εκπαίδευση στην Μαρία που είναι Δείξε εδώ ότι τραγικό. έχει την τέλεια λαβή. Τέλεια λαβή. Έχει. Τέλεια λαβή. Μπράβο, πρώτη φορά πιάνει. 5 δάχτυλα. Μπράβο. Δεν λείπει κανένα. Μπράβο, Μαρία. Λοιπόν, θα δούμε τις δύο βασικές κινήσεις. Ωραία. Είναι το φόρμα και το πάζι. Ωραία. Το φόρμα τι κάνουμε. Βάζουμε αριστερό πόδι μπροστά. Ανοίγουμε. Όσο πηγαίνετε τόσο. Και πάμε το μπαλάκι μπροστά μας. Προσπαθούμε ρακέτα να μην κοιτάει πάνω. Αν ευθεία. Να κοιτάει ευθεία, όσο πιο ευθεία γίνεται. Για να γίνει αυτό, εδώ, κλείνεις λίγο τη λαβή. Σε βολεύει έτσι. Ναι, με. Τέλειο. Η κίνηση είναι πίσω το χέρι μπροστά το πόδι, δηλαδή είμαστε έτσι. Πίσω το χέρι μπροστά το πόδι και χτυπάμε εδώ. Θέλουμε, Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Καλέσατε το στεροφόρο, μάλλον. θέλουμε όσο το δυνατόν το χέρι μας μετά την κίνηση να τελειώσει εδώ. Αν αφήγει, φεύγει. Ναι. Κοίτα πόσα μπαλάκια έχεις να παίξεις. Φορχάν. Φόρχαν. Είναι και αυτό μια... Είναι μια... Περίμενε. Πάρε μια μπάλα. Συγγνώμη, δάσκαλε. Μπάλα. Πάμε να κάνουμε αυτό εδώ. Να δεις ανοιχτά από τη ρακέτα τι δύναμη θες για να πηδήσει μπάλα. Βλέπει δεν θέλει πολύ δύναμη. Είναι μόνη της, πάει μόνη της. Η Μαρία το έχει φυσικό ταλέντο. Ναι. Για πάμε και κάτω. Πίσω η ρακέτα, το χέρι να συμμετέχει στην μπάλα. Μπράβο. Προσπάθησε να μην την έχεις έτσι. Έτσι. Ναι, να έρχεσαι ευθεία. Έτοιμοι, πάμε. Μπράβο, φυσικό ταλέντο. Μαρία, τι έχεις να πεις για το μάθημα που σου κάνει ο Νίκος και όχι εγώ? Καλό είναι το μάθημα, λίγο δύσκολο. Ειδικά στο άλλο που... Σε αυτό. Μπαχαν. Σε αυτό, ναι. Σφαλιάρα. Ναι. Ρε φίλε. Πλην 3. Είμαστε πλην 3 μπαλάκια. Έχει τρελαθεί. Μπράβο. Μπράβο, καλό ήταν αυτό. Πώς την βλέπεις? Τελειώσανε πάλι. Είναι καλή. Ναι. Πιστεύω θα μάθει γρήγορα. Ένα μήνα προπόνηση θα μπορεί να. Δηλαδή θα σε νικήσει ένα μήνα. Ένας μήνας εννοεί 4 φορές προπόνηση. Πόσες? Εννοεί 4 φορές προπόνηση. Άντε 2 το... Άντε 5, 6. 6 προπόνηση. Εμένα μου πήρανε 10 χρόνια πάντως. Δεν ξέρω, εντάξει, δεν είμαστε το ίδιο. Ωραία. Έιδωρο. Πολύ κούραση ρε παιδάκι μου σήμερα. Εσύ δεν κάνεις και τίποτα. Το ίδιο λέω. Α.
Σκέψου να πας από μπαλάκι τένις. Σκέψου να πας από μπαλάκι τένις. Μαλάκα, μόνο σε μπορούσε να κάνει. Πολύ decadence. Πολύ decadence. Θα έχει όμως μια κλάση. Κλάση. Κλάσε μας. Run. Λοιπόν, ήθελα να εξομολογηθώ ότι εγώ ήρθα σήμερα εδώ για αυτό το πράγμα τώρα. Για αυτό το πράγμα τώρα. Που τσακώνονται. Ρίχνω, χτυπάς και παίζουμε. Και το αντίστροφο. Έτσι. Γεια σας. Πες και εσύ κάτι, πες του κάτι. Πες του κάτι. Μισό λεπτό. Τι δεν κάνει. Δεν παίζει παλικάρι. Δεν παίζει. Δεν παίζει, είναι αδύναμος. Και το ρίχνει πάνω μου. Εντάξει. Πάμε να σας δω, έλα. Περνάω τέλεια. Λίγο κλαίω. Πάμε. Αχ. Τι ωραία. Δεν παίζει, είναι αδύναμος. Η Μαρία τώρα εδώ προσπαθεί να κάνει σερβίς. Θεωρώ είναι η καλύτερη από μένα. Αυτό είπε ότι έπρεπε να πάει αριστερά.